Παναγιώτα εκεί. Παναγιώτα εκεί. The big carrot. Βασίλη. I'm a professional basketball. Hello. Δόξα πάνω απ' όλα. Κάηκα. Μωράκι. Γεια σας. Γεια σου Δημήτρη. Έσπισες το αυγό σου. Ναι. Και έχασες. Ναι. Πολύ κάνεις εσύ. Έλα, δώσ' το. Ρε, πας και για αυτό το ξύλινο. Άστο. Εδώ είναι ο κόλλος. Έλα, δεν πειράζει, με το μάκι δικό σου. Άντε το κόλλο. Έχω κι άλλο. Κοίτα μου το σπάσεις. Κοίτα μου το σπάσεις τώρα. Ωραία, τι είσαι εσύ, παιδάκι. Για να δείτε τι ασκαβάφω. Εμένα έσπισε. Οκ, κέρδισε. Πώς θες το έκανες. Ναι. Μαμά, να το φάω. Το σπασμένο. Λοιπόν, Πού είναι τα μάρα. όταν